Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σε πάρα πολλούς είναι γνωστός ο σημερινός καλεσμένος μας, γνωστός δικηγόρος του Κιλκής, τουρκολόγος, καλεσμένος σήμερα για να μιλήσουμε για το θέμα των ημερών βέβαια και περισσότερο για το ποντιακό θέμα, και όσο μπορούμε συνοπτικά, δεν σας υποσχόμαστε ότι θα μάθετε όλη την ιστορία. Πρέπει να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Θόδωρο τον Παυλίδη που δέχτηκε την πρόσκλησή μου για να έρθει να μιλήσει για το θέμα λόγω των τελευταίων δηλώσεων του Υπουργού Παιδείας, το λέω έτσι, για τις δηλώσεις που έκανε για τους ποντίους. Σε ευχαριστώ, Θόδωρο, που ήρθες. Να είσαι καλά. Και εγώ να καλημερίσω τους ακροατές σου. Αυτούς που σε παρακολουθούν γενικότερα δηλαδή, γιατί έχω μάθει ότι σε παρακολουθεί πάρα πολλοί κόσμος, ναι, μέσα από το κύκλωμα το οποίο λειτουργείς. Εκείνο που ήθελα να σας πω, επειδή είπαμε τουρκολόγος, είπαμε Θόδωρος Παυλίδης, επειδή γνωρίζω ότι δεν μας βλέπετε και μας ακούτε μόνο κιλκισιώτες ή μόνο οι μένοντες στην Ελλάδα Έλληνες, αλλά και του εξωτερικού, μπορείτε αν θέλετε να μάθετε πολλά για τους ποντίους. Θόδωρος ο Παυλίδης, έχω τα δύο από τα βιβλία του, είναι το ποντιακό από την σκοπιά των Τούρκων, εκδόσεις Κυριακίδη, όχι δικό μου, και ο ελληνισμός του Δυτικού Πόντου. Σας τα λέω αυτά διότι και τώρα που σας μιλάω, δεν θα με πιστέψετε, έχω ανατριχιάσει. Έχω ανατριχιάσει διότι αν πράγματι κάποιος, και ας μην είναι πόντιος, το διαβάσει τις αφηγήσεις ανθρώπων που ήρθαν, βέβαια οι περισσότεροι από όσους έχουν μιλήσει έχουν εγκαταλείψει τη ζωή, θα διαπιστώσετε τι θέλω να πω. Να με συγχωρεί ο Θόδωρος, δεν περίμενε. Αυτό δεν είναι διαφήμιση. Είναι για τον πόντιο αναγκαίο. Δεν είναι για την βιβλιοθήκη. Το τονίζω. Είναι για μελέτη. Και αν δεν μπορείτε να το πάρετε, ελάτε να σας το δανείσω. Είναι ανάγκη οι πόντιοι να ξέρουν την ιστορία τους. Με συγχωρείς. Χωρίς την άδειά σου έκανα ό,τι έκανα και χωρίς να το ξέρεις, γι' αυτό τα είχα κρυμμένα. Θόδωρε. Να είσαι καλά. Εγώ εκείνο που ξέρω και θα πάω. Ναι, παρακαλώ. Και με την ευκαιρία, αφού αναφέρθηκε στα βιβλία, εχθές ήμουνα στη Θεσσαλονίκη με τη σύζυγό μου, επισκεφθήκαμε τον Κυριακίδη πάλι, τον εκδοτικό οίκο Κυριακίδη του Τάσο, και είμαστε υπό έκδοση δύο νέων βιβλίων μου, έτοιμα είναι, τα έχω παραδώσει τα τσιπάκια δηλαδή για την εκτύπωση των βιβλίων. Το ένα αφορά τους τόπους μας και τους ανθρώπους μας. Θέμα του βιβλίου είναι η εγκατάσταση όλων των προσφύγων από τις περιοχές Μικράς Ασίας, Ρωσίας, Κάρς δηλαδή, παλαιά Ρωσίας, συνεχεία Τουρκίας, τον ερχομό αυτών των ανθρώπων στην Ελλάδα και την εγκατάστασή τους σε διάφορα χωριά του νομού Κιλκής. Δηλαδή, άμα ανοίξει το βιβλίο, πέρα από την ανάλυση που κάνω την ιστορική εν συντομία, έχω το μισό βιβλίο και παραπάνω, αναφέρεται σε ονοματεπώνυμα συγκεκριμένα των παππούδων μας. Γεωργιάδης Νικόλαος του Πέτρου, ήρθε από το Ελαζίκ, εγκαταστάθηκε στο οχυρό Κιλκής κλπ. Νικολαίδης Πέτρος του Τάδε κτλ. 24.000 ονόματα από το Κιλκής καταχωρημένα στο βιβλίο, που δυστυχώς οι νεολαίοι μας δεν ξέρουν το όνομα του παππού τους που ήρθε από τον Πόντο, πολύ μάλλον την περιοχή από την οποία ήρθε ο παππούς τους. Και γι' αυτό τονίζω ότι το βιβλίο αυτό το έγραψα μόνο και μόνο για την νεολαία, για τα παιδιά σου, για τα παιδιά μου, για τα παιδιά του γείτονα και των κυλκισιωτών, να μάθουν από πού ήρθαν οι γονείς τους και πού εγκαταστάθηκαν οι γονείς τους, ποιοι ήταν οι προγονείς τους. Και για να έχουν λόγο να μπορούν να υπερασπίζονται τους προγόνους τους. Ακριβώς. Και όχι ο κάθε φίλης να μπορεί να λέει αυτό που θέλει. Και λέω, να έχουν μια αυτογνωσία δηλαδή της καταγωγής τους. Αυτό είναι το ζητούμενο εκεί. Να έχουν την αυτογνωσία. Και επειδή χθες
κάθισα λίγο να δω και αυτό το θέμα των ποντίων, σκέφτηκα ότι κάποιος για να μιλάει για τους πόντιους και το ποντιακό στοιχείο θα πρέπει τουλάχιστον να γνωρίζει πρώτα απ' όλα τα γεγονότα. Έτσι ακριβώς. Και εδώ βρίσκεται ο Θόδωρος ο Παυλίδης. Ήθελα να τονίσω το σημείο αυτό για να κλείσω το άλλο κεφάλαιο. Το δεύτερο βιβλίο, επειδή αναφέρεται και στα βιβλία, το δεύτερο βιβλίο αφορά την ανταλλάξιμη περιουσία για την οποία είναι τόσο πολύ λόγος αναφορικά με τους πρόσφυγες, τους ανταλλάξιμους πρόσφυγες. Το βιβλίο εκείνο είναι και ιστορικό, το δεύτερο αυτό βιβλίο, αλλά και νομικό. Δηλαδή ποιες δυνατότητες υπάρχουν για να διεκδικήσει κάποιος την ανταλλάξιμη περιουσία. Καλύπτουν δηλαδή και τις δύο ιδιότητές σου. Και νομικός, περίπου, ας πούμε έτσι, και την νομική και την ιστορική πλευρά. Και την ιστορική. Όσον αφορά τον τουρκολόγο, για να μην λέμε υπερβολές, δεν είμαι ιστορικός, είμαι ένας ερευνητής ιστορίας από Μεράκη. Και επειδή έχω γνωρίσει πολύ καλά τα τουρκικά και η βιβλιοθήκη μου είναι πλούσια από την τουρκική βιβλιογραφία, σεμνύνομαι να υποστηρίξω ότι γνωρίζω καλά την πλευρά των Τούρκων σε ό,τι αφορά το ποντιακό ζήτημα. Άλλωστε το δεύτερο βιβλίο με αυτό που λέτε, το ποντιακό από τη σκοπιά των Τούρκων, αναφέρεται εκεί. Και λέω σεμνύνομαι γιατί πάρα πολλοί Έλληνες ιστορικοί ερευνητές κτλ. Αναφέρονται και στο βιβλίο μου και σε μένα και συζητούν κατά αυτή την γνώμη μου για να μάθουν σχετικά το τι ακριβώς πιστεύει ο ελληνισμός ο ποντιακός για τους Τούρκους. Και εγώ, αγαπητέ Θεόφιλε, αυτή την έρευνα και τη διαδικασία την ξεκίνησα από πλευράς των Τούρκων δηλαδή, την ξεκίνησα αφού ολοκλήρωσα τη μελέτη από πλευράς της ελληνικής ιστοριογραφίας παύλα βιβλιογραφίας. Δηλαδή αφού είδα ότι 5, 10, 20 Έλληνες ιστορικοί ή γέροντες αφηγούμενοι τις ιστορίες τους από τον Πόντο επαναλαμβάνουν τα ίδια και τα ίδια, με άλλα λόγια έχουν εξαντλήσει το φάσμα της ιστορικής έρευνας, είδα ότι αναμοσούν τα ίδια και είπα και σκέφτηκα να δω τι λέει η άλλη πλευρά, γιατί έμαθα πλέον τι λέει αυτή η πλευρά, τα ίδια και τα ίδια δεν επαναλαμβάνει. Και έτσι που λες, βελτίωσα τα τουρκικά μου εδώ και 20 χρόνια. Επέρομαι να λέω ότι έχω μεταφράσει πάρα πολλά βιβλία τουρκικά και μπαίνοντας στη μελέτη αυτών των βιβλίων, των τουρκικών βιβλίων δηλαδή, συν τις επισκέψεις μου πάνω από 40 στην Τουρκία, όπου έχω πάρα πολλούς φίλους και το γνωρίζεις καλά γι' αυτό, κατέληξα σε κάποια συμπεράσματα. Μιλήσανε σε μένα εδώ σε αυτόν τον χώρο. Έχω καταλήξει κάποια συμπεράσματα και γνωρίζω τέλος πάντων περίπου τι σκέφτονται για τον ποντιακό οι Τούρκοι και ποια είναι η άποψή τους για τον ποντιακό. Και μια και μίλησε για το Φίλι προηγουμένως και τις πρόσφατες δηλώσεις Φίλι, δεν μπορούσε παρά να απασχολήσει τους Τούρκους, τα τουρκικά ΜΜΕ, να απασχολήσει και τους Τούρκους, να απασχολήσουν οι δηλώσεις του Φίλι, του όχι οποιοδήποτε Φίλι, αλλά του Υπουργού Παιδείας, παρακαλώ Φίλι, ο οποίος μπορεί να έχει μια άποψη, όποια άποψη, αλλά δεν μπορεί να ισχυρίζεται ότι αυτή είναι επιστημονική άποψη πρώτον, γιατί κάποιοι αμφισβητούν και την επιστημοσύνη του Φίλι, άλλο κεφάλαιο αυτό, δεν με αφορά, αλλά δεν μπορεί ένας Υπουργός Παιδείας να ισχυρίζεται τέτοια πράγματα τη στιγμή που σημαντική μερίδα του ελληνικού λαού είναι ποντιακής καταγωγής και έχει υποστεί η ίδια αυτή η εθνοτική ομάδα όλα όσα ο Φίλης αρνείται ότι δήθεν, έτσι λέει, δήθεν έχει υποστεί, γιατί η άρνηση της γενοκτονίας οδηγεί στο δήθεν. Αυτό κάνει και ο Κωστόπουλος, αυτό κάνει και η Σία Αναγνωστοπούλου, αυτό κάνει και ο Ρεπούση, αυτό κάνει και ο Φίλης, και αυτοί όλοι είναι στελέχοι μιας παράταξης που μας κυβερνά αναφορικά με το ποντιακό ζήτημα δηλαδή, και είναι επικίνδυνο αυτό. Γι' αυτό και υπήρξε η αντίδραση, η άμεση αντίδραση του ποντιακού στοιχείου στην Αθήνα, Θεσσαλονίκη κλπ. Εγώ ένα πράγμα θα έλεγα στο Φίλι, αν ήταν στη θέση μου και η μάνα του έλεγε ότι από 8 χρονών ξαφνικά του συνέλαβαν όλο το χωριό οι Τούρκοι και από την Πάφρα της Σαμσούντος οδικά με τα πόδια οδήγησαν αυτούς τους ανθρώπους 9 ομάδες παρακαλώ, τις οδήγησαν μέσα στο καταχύμωνο από την Πάφρα Σαμσούντα μέσω το Κάτι στο Ρούλ, Αμάσιας, Σεβάστιας,
κατέβηκα στη Μαλάτια, τη Μαλάτια Διάρπακη Ούρφα, συνεχεία Χαλέπι, Λίβανο και παραδόθηκαν στη Βηρητό, στις ελληνικές προξενικές αρχές. Αν η μάνα του φίλη έκανε αυτό το δρομολόγιο, 8χρονο παιδάκι που ήταν η μάνα μου και ο πατέρας μου, και δεν ήταν μόνο αυτή, το σύνολο των ποντίων της περιοχής υπέστη αυτή την ταλαιπωρία, τότε θα το ρωτούσαμε, υπέστη η μάνα σου γενοκτονία κύριε φίλη ή δεν υπέστη με αυτή την ταλαιπωρία? Θα μου επιτρέψεις, Θόδωρε, να την διαβάσω κάτι που σημείωσα από δικό σου βιβλίο, και είναι η αφήγηση ενός, να δω και τίνος, γιατί σου αφηγήθηκαν πολύ την ιστορία τους, είναι του Γεωργίου Ηρακλή, ο οποίος είναι από το χωριό, λέει, Χιτρελές, Άγιο Γεώργιο της Πάφρας του Πόντου, κάτοικος παραλίας Κίμης Ευβίας. Στη σελίδα αυτού του βιβλίου 305 λέει: το Έλεσλου το κάψανε όλο μαζί με τους κατοίκους του, χωριό, εκκλησία, σχολείο, σκοτώσαν δάσκαλο και παπά και 200 περίπου κατοίκους του χωριού αυτού. Το Ευρέν Ουσαγί το κάψανε και σκοτώσανε μέσα στην εκκλησία τους εκατοντάδες κατοίκους και του χωριού, αλλά και των άλλων γύρω χωριών, όσους δηλαδή πιάσαν τότε οι Τούρκοι από Κοβτζέσου, σκότωσαν ή χάθηκαν. Κύριε φίλοι, είμαι στη διάθεσή σας, κύριε φίλοι, να σας κάνω δώρο τα βιβλία του κυρίου Παυλίδη, και θα ήθελα να τα διαψεύσετε. Άλλος πως, θα ήθελα να διαψεύσετε τις δηλώσεις σας, να ζητήσετε συγγνώμη από τον ποντιακό ελληνισμό, και έχετε μια ευκαιρία να παραιτηθείτε για χάριν του ελληνικού ποντιακού ελληνισμού, πράγματα τα οποία σέβονται και ήδη οι Τούρκοι. Και δυστυχώς οι Τούρκοι στις εφημερίδες τους, που θα δείτε εδώ εφημερίδες, δυστυχώς και ελληνικές εφημερίδες, που στην κοινή ομιλουμένη γλώσσα λένε ότι σας έχουν κάνει, τα υπόλοιπα τα αντιλαμβάνεστε. Συνέλθετε κύριε φίλοι και οι γύρω από εσάς. Οι Πόντιοι είμαστε τόσο ευγενικοί, τόσο καλοί, μέχρι που μπορούμε να κάνουμε ό,τι κάναμε εκεί στα μέρη του Πόντου, ό,τι κάνανε οι πρόγονοί μας. Σας ευχαριστώ και μόνο που με ακούτε κύριε φίλοι, και το Κύριε σας το χαρίζω τιμή σένεκεν ως Υπουργού Παιδείας. Άλλος πως δεν θα μπορούσα ούτε καν να σας αναγνωρίσω, και μάλιστα για έναν δημοσιογράφο, διευθυντή εφημερίδος, ο οποίος τουλάχιστον δεν θα έπρεπε να προσβάλλει τους δημοσιογράφους με την άγνοιά του πάνω σε ένα θέμα. Με συγχωρείς που σε διέκοψα, αλλά είμαι Πόντιος, θα υπερασπίζομαι το ποντιακό στοιχείο όσο ζω, και για όσους δεν θέλουν να πούν την αλήθεια για αυτούς τους Ποντίους, καλά είναι τουλάχιστον να κλείνουν το στόμα τους, και αν έχουν δικές τους ιδέες να τα λένε στο σπίτι τους, στους φίλους τους, στην οικογένειά τους. Δεν δικαιούνται ούτε ως υπουργοί, ως δημόσια πρόσωπα, όπως κανένα δημόσιο πρόσωπο δεν δικαιούται να έχει προσωπική ζωή. Με συγχωρείς, αλλά είναι πολλές φορές που εγώ δεν είμαι δημοσιογράφος κύριε φίλοι, είμαι κοινωνικός λειτουργός αν θέλετε. Και αν δεν μπορείτε να καταλάβετε πώς πονάει ένας Πόντιος, δέστε το δικό μου το ύφος, δέστε την ομιλία, διέκοψα τον συνομιλητή που γνωρίζει τα πάντα θα έλεγα. Εγώ δεν ξέρω ούτε το 1 εκατομμυριοστό από ό,τι ξέρει, αλλά λυπάμαι για τη συμπεριφορά σας. Συγγνώμη. Και να ήταν μόνο αυτά τα χωριά, αγαπητέ Θεόφιλε, θα λέγαμε, που κάηκαν δηλαδή εκ μέρους των Τούρκων, θα λέγαμε ότι κάψαν οι Τούρκοι 3, 4, 5 χωριά. Κατακάψαν την περιοχή ολόκληρη. Δεν πρόκειται δηλαδή για μια συμπλοκή, για μια μάχη στην οποία σκοτώθηκαν 10-20 άνθρωποι κτλ. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα όχι εκαθάρισης, όπως ισχυρίζεται ο Φίλης, εθνοτικής εκαθάρισης, αλλά για ένα πρόγραμμα γενοκτονίας, δηλαδή εξαφάνισης μιας φυλής ολόκληρης. Αυτό είναι το ζήτημα. Αυτοί καλύπτονται πίσω από την κουλτουριάρχη έννοια της λέξης εθνοκάθαρσης, άλλο πράγμα, και γενοκτονία άλλο πράγμα. Και θα ήθελα να μας δώσουν να καταλάβουμε με ποιους όρους συντελείται η εθνοκάθαρση, διότι εδώ οι όροι της εξορίας, των ταλαιπωριών, των βασανισμών, των κρεμαλών που κάνουν, τις κρεμάλες που κάνουν δηλαδή στους δικούς μας ανθρώπους, που σκοτώνανε ψηρό χωρίς να δώσουν λογαριασμό σε κανέναν και έκαναν χωριά ολόκληρα, ληστεύοντας τους ανθρώπους και βιάζοντας τις γυναίκες. Αυτοί οι όροι δεν είναι όροι εθνοκάθαρσης,
Είναι όροι γενοκτονίας. Και αυτό πρέπει να καταλάβουν οι κύριοι αυτοί στους οποίους προηγουμένως αναφέρθηκα. Με αυτούς τους όρους και η μεγαλωτική ευγένεια εκδιώχθηκαν οι άνθρωποι μας από τις περιοχές εκείνες, από τις πατρίδες τους δηλαδή, ουσιαστικά όπου είχαν ζήσει 2.600 χρόνια. Αυτό είναι το ζητούμενο, να σας αφήσουν τα παραμύθια για εθνοκάθαρση. Εδώ πρόκειται για γενοκτονία ομολογημένη από τους Τούρκους, σχεδιασμένη από τους Νεότουρκους το 1911 στη Θεσσαλονίκη. Γιατί από εκεί ξεκίνησαν οι Νεότουρκοι από τη Θεσσαλονίκη. Αυτά ας τα μάθει, αν δεν τα ξέρει, που εγώ είμαι σίγουρος ότι τα ξέρει. Μπορώ να πω κάτι. Παρακαλώ. Οι Νεότουρκοι που έκαναν αυτό, επειδή Θόδωρε ξέρω ότι είσαι βαθιά γνώστης, όχι απλώς επιφανειακά γνώστης αυτών των θεμάτων, γιατί δεν αναφέρουμε ποτέ ποιοι ήταν οι συμβουλάτορες, οι Γερμανοί οι οποίοι συμβούλεψαν τον τρόπο αυτόν με τον οποίο έγινε η εκαθάριση των ποντίων και ήταν σύμβουλοι τους οι Γερμανοί και τους είπαν για Έλληνες και Γερμανούς, εάν δεν τους καθαρίσουν δεν πρόκειται να πετύχουν το σκοπό τους. Ποτέ δεν μίλησε κανένας, επειδή είπες προηγουμένως, όλοι μιλάνε τα ίδια και τα ίδια, τα ίδια και τα ίδια. Πουθενά όμως δεν διάβασα και δεν άκουσα τίποτε για τους Γερμανούς συμβούλους. Μήπως μας περιορίζει κανένας? Όχι. Οι ασχολούμενοι με το ποντιακό ζήτημα το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά, το προβάλλουν αυτό. Ναι, ο σκοπός είναι να το γνωρίζουν και οι πόντιοι, Θόδωρε. Τώρα ποιος δεν ξέρει τον Λίμαν Φον Σάντερς, τον Βάγκενχάιμ, τον Κόλτ. Οι νέοι δεν το ξέρουν. Όλοι το γνωρίζουν ότι αυτοί ήταν οι συμβουλάτορες των Τούρκων για την εξόντωση. Η ηθική αυτούργη, να το λέμε αλλιώς. Αυτή ήταν, αυτό είναι γνωστό. Και μάλιστα τα τελευταία χρόνια και οι Τούρκοι, για να απεμπολίσουν, για να διώξουν από πάνω τους το μεγάλο βάρος της γενοκτονίας που τους φορτώνεται, άρχισαν και υποψιθυρίζουν ότι δεν φταίγαμε εμείς, οι Γερμανοί μας βάλανε. Και ήδη οι Τούρκοι αρχίζουν τώρα και τα φορτώνουν στους Γερμανούς. Οι Γερμανοί μας βάλανε και τα κάναμε όλα αυτά. Βέβαια οι Γερμανοί μπορεί να τους βάλανε, αλλά η αυτουργή των πράξεων αυτών είναι οι Τουρκοί, οι Νεοτουρκοί, αυτοί που ξεκινήσαν να κάνουν μια νέα Τουρκία δική τους. Τώρα όμως, αγαπητέ Θεόφιλε, ας βάλουμε λίγο τα πράγματα στη σειρά, γιατί αν πιάσουμε τα κεφάλαια των Νεοτούρκων χώρια, της προσφυγιάς των εκτοπισμών χώρια, του ανταρτοπολέμου που συνετελέσει στο Δυτικό Πόντο χώρια, του ρόλου της Εκκλησίας, των πόντων κτλ. Χώρια κτλ. Δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Ναι. Ας πούμε από δύο λόγια του καθένα. Θέλεις κάποιο συγκεκριμένο, θέλεις να σχολιάσουμε μόνο Θέλω. Έχεις ακούσει. Θέλεις να σχολιάσουμε τον τύπο της Τουρκίας, τη βιβλιογραφία της. Δύο πράγματα θέλω. Σήμερα θέλω να μου πεις τις επιπτώσεις τις οποίες είχε στον ελληνικό γενικότερα πληθυσμό και ύστερα στον ποντιακό οι δηλώσεις φίλοι στην Ελλάδα, πρώτα στην Ελλάδα, ύστερα στην Τουρκία. Ναι. Αυτό με ενδιαφέρει πάνω απ' όλα και γι' αυτό σε κάλεσα. Ναι, καταρχήν η παρατήρησή σου στην Ελλάδα είναι σωστή, γιατί οι ποντοί είναι Έλληνες και συνεπώς κάθε τι που θίγει τον ποντιακό ελληνισμό θίγει τον ελληνισμό γενικότερα. Ακριβώς. Αυτό είναι σωστό. Δεύτερον, οι επιπτώσεις των δηλώσεων στους Έλληνες και δι' στους ποντίους είναι φανερές. Με την έννοια ότι θίγεται η ίδια η ιστορία τους, θίγεται ο πολιτισμός τους, προσβάλλονται οι παππούδες τους και κόβονται τα φτερά αυτών που ονειρεύονται πατρίδες. Δεν μπορεί να δηλώνεται και πράγματα ένας υπουργός κατάφατσα σε ένα τμήμα του ελληνισμού όπως είναι το ποντιακό αυτό τμήμα, η ποντιακή αυτή εθνότητα. Εμείς αυτοί δεν είναι άλλο κράτος, οι πόντιοι δεν είναι άλλη ράτσα, δεν είναι άλλη φυλή, είναι Έλληνες. Συνεπώς προσβάλλει και τον εαυτό του ισχυριζόμενος τέτοια πράγματα. Γι' αυτό και η μεγάλη αγανάκτηση των ποντίων, γι' αυτό και η μεγάλη αντίδραση των ποντίων. Και στο κεφάλαιο αυτό εγώ θα έχω να πω, να επισημάνω ότι εδώ δεν υπάρχουν ούτε δεξιοί ούτε αριστεροί στο ζήτημα του ποντιακού. Και βλέπουμε και παρατηρούμε ότι οι αριστεροί πιο πολύ αντέδρασαν, θα έλεγα, στις δηλώσεις του Φίλη, οι οποίες αφορούν το ποντιακό ζήτημα και την αποκήρυξή του από πλευράς του. Τι θα πει εθνοκάθαρση, ανοησίες μας λέει. Ανοησίες μας λέει με τον όρο εθνοκάθαρση. Από το βιβλίο του Κωστόπουλου κιόλας πρέπει να έχει μελετήσει. Εθνοκάθαρση λέει έγινε και όχι λέει γενοκτονία. Τι είναι η εθνοκάθαρση? Ο βίαιος εκτοπισμός ανθρώπων από τη χώρα τους. Φύγετε, δεν σας θέλουμε. Ναι, αλλά αυτό το πράγμα δεν έγινε έτσι. Φύγετε, δεν σας θέλουμε και εμείς πήραμε το καπέλο μας και φύγαμε. Τους φάξανε. Ξεκλείδησαν χωριά ολόκληρα. Βιάσαν γυναίκες, σκότωσαν ανθρώπους. Αυτό είναι γενοκτονία?
Αυτό είναι γενοκτονία. Αν μας λέγανε φύγετε, δεν σας θέλουμε και μας ασκούσαν κάποια μέτρα και φεύγαμε, θα έλεγα εθνοκάθαρση ήταν. Αυτό δεν είναι έτσι. Αυτό περιέχει έννοιες βασανισμού, έννοιες εξόντως, έννοιες απάλληψης από τη χώρα ολόκληρη, μιας εθνότητας ολόκληρης. Θόδωρε, λοιπόν, επειδή εσύ όμως ήσουν και πολιτικός, θυμάμαι, πριν από 34 χρόνια. Ας το βάλουμε αυτό στην άκρη. Όχι, το βάζω με ποια έννοια. Σήμερα υπάρχουν τόσοι πολιτικοί. Τι επιπτώσεις είχε ακόμα και στην πολιτική και πώς είδες εσύ την θέση την οποία κράτησε η κυβέρνηση απέναντι σε έναν υπουργό. Αγαπητέ, να είμαστε ειλικρινείς. 43-47 πόσοι βουλευτές, λέει, της Νέας Δημοκρατίας, ναι, 45. Ναι, καταδίκασαν τις δηλώσεις φίλοι και απέτυχαν την παρέτηση του κλπ. Και μπλα μπλα. Ναι. Λέω μπλα μπλα διότι από το βάθος της αισθανόμαστε ότι η αντίδραση αυτών των βουλευτών είναι για κομματικούς λόγους. Δεν γίνεται γιατί πιστεύουν σε κάποιο πράγμα ή γνωρίζουν κάποιο πράγμα, κάποια ιστορία από τον πολιτισμό αυτών των ανθρώπων. Στην Ελλάδα δυστυχώς ήθιστε η αντιπολίτευση κάθε φορά να δημαγωγεί, να εκμεταλλεύεται κάποια δυναμία της κυβέρνησης και να ασκεί έργο βασιλικότερο του βασιλέως. Κάπως έτσι περίπου ξεκινάει και αυτή η αντίδραση. Εγώ να το πω κι αλλιώς. Οι 45 μόνο αντιδράσαν στο Φίλι, οι υπόλοιποι συμφωνούν με το Φίλι. Λοιπόν, άρα συμφωνεί ένα μέρος της Νέας Δημοκρατίας με το Φίλι. Δεν είναι ότι συμφωνεί, αλλά τουλάχιστον δεν αντιδρά επώνυμα. Όταν δεν αντιδρά, τι σημαίνει. Λοιπόν. Εγώ αν συμφωνούσα δεν θα αντιδρούσα. Αντέδρασα γιατί δεν συμφωνώ. Δεν έχω εμπιστοσύνη στις δηλώσεις αυτών των ανθρώπων, τις καταδικαστικές αυτές τις δηλώσεις του Φίλι. Γιατί κάποιους καιρούς γενικότερα η συντηρητική παράταξη, από το 23 που ήρθαν οι πρόσφυγες από την Τουρκία εδώ, κρύβανε το ποντιακό πρόβλημα κάτω από το τραπέζι, το κρύβανε κάτω από το χαλί, δεν το προβάλλανε. Στη δεκαετία του 81 το ποντιακό πρόβλημα ξεπήδησε προς τα πάνω και άρχισαν να γράφονται ιστορίες και να μελετάει ακόμα το ποντιακό ζήτημα και να αντιδρούν οι κυβερνώντες, ψηφίζοντας το δύο γνωστούς νόμους το 90 και 94. Λοιπόν, το ερώτημα βέβαια είναι γιατί τότε δεν μιλούσατε παλαιότερα. Εδώ, αγαπητέ μου, προεκλογικά, προ μια δεκαετία, δεν μην πούμε μακριά, πήγε στη Γεωργία Έλληνας πολιτικός, γιατί μάθαινε ότι έρχονται οι Γεωργιανοί στην Ελλάδα, και έλεγε αυτοί τελειωμό δεν έχουνε, 100.000, 200.000, 300.000, 400.000, πού είναι αυτοί. Δεν είχε ιδέα ότι στον Κάφκασο, στη Γεωργία υπάρχουν Έλληνες και έρχονται τώρα στην Ελλάδα με την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης. Και όταν πήγε εκεί του ζήτησε συγγνώμη, γιατί δεν ήξερε καν τι γίνεται, τι συμβαίνει. Και αυτός ο άνθρωπος, σε παρακαλώ, είναι πρωθυπουργός της χώρας. Αυτός ο άνθρωπος που δεν ήξερε ότι υπάρχει ελληνισμός εκεί έγινε πρωθυπουργός της χώρας. Κάπως έτσι δηλαδή, ή σαν τον άλλον το 23-24 όταν δεν ήξερε ποια είναι η Μυτιλήνη και ποια είναι η Λέσβος. Ναι, τώρα ποια είναι η Μυτιλήνη και ποια είναι η Λέσβος. Ναι, άλλος δεν ήξερε ότι έχουμε σύνορα. Θέλω να πω με λίγα λόγια για να μην σταθώ ότι είναι υποκριτικές αυτές οι δηλώσεις γενικότερα των πολιτικών. Και πρέπει να στρατευτούμε γύρω από τους ιστορικούς, γύρω από τους προγόνους μας, γύρω από την ιστορία μας, γύρω από τον πολιτισμό μας, τη γλώσσα μας, τα τραγούδια μας. Και ό,τι έχει επιτευχθεί, ας μην το λησμονούμε, ανεξάρτητα το τι λένε οι Τούρκοι, έχει επιτευχθεί από τους ποντιακούς φορείς, από τα ποντιακά σωματεία, από διακεκριμένες ποντιακές προσωπικότητες. Από αυτούς έχει αναδειχθεί το ποντιακό ζήτημα και κρατήθηκε ζωντανό. Πρώτα ως χορός, τραγούδι, παράδοση, και ύστερα ως βιβλιογραφία, μελέτη, ιστορία και επισκέψεις στα πατρόα εδάφη. Και αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα ικανό κίνημα. Τώρα αυτά είναι συζητήσιμα, είναι για κάποιους ιδεολογικούς προβληματισμούς όταν χρησιμοποιώ τη λέξη κίνημα, αλλά ωστόσο υπάρχουν, και μιλάμε τώρα τελευταία για κάποιο ποντιακό κίνημα με την έννοια της αφύπνισης ποντιακής συνείδησης, με αυτή την έννοια και όχι με οποιαδήποτε άλλη έννοια που θα μπορούσε να εκλειφθεί ως επίθεση εναντίον υποτιθέμενων εχθρών. Δεν είναι τέτοιο κίνημα, είναι μια αφύπνιση του ποντιακού ελληνισμού, να είμαστε ξεκάθαροι. Οι Τούρκοι παρακολουθούν όλες αυτές τις κινήσεις των Ελλήνων κατά γράμμα. Αρκεί να σου πω
ότι οι Τούρκοι ξέρουν στο Κιλκής παράδειγμα, πόσα ποντιακά σωματεία υπάρχουν, ποιοι είναι οι πρόεδροι των σωματείων αυτών στο Κιλκής, πόσα μέλη έχουν τα σωματεία αυτά στο Κιλκής και τι δραστηριότητες αναπτύσσει το κάθε σωματείο. Μη σας φαίνεται καθόλου παράξενο αυτό. Είναι απλούστατο. Πολύ απλό. Είτε στο ίντερνετ αν πούνε βρίσκουν αμέσως στα σωματεία της πόλης, είτε από την Εύξηνο την εφημερίδα της Θεσσαλονίκης μαθαίνουν τις νέες διοικήσεις των σωματείων που εκλεγόνται κάθε φορά και ξέρουν ποιοι είναι. Και εγώ μπορώ να σας πω όλα τα ποντιακά σωματεία της Σαμσούντος, Τραπεζούντος, Ριζαίου, Όφεως που είναι στην Κωνσταντινούπολη παρακαλώ. Αυτοί όλοι του Ριζαίου, του Όφεως, Σαμσούντος για να βρουν καλύτερη ζωή έρχονται στην Κωνσταντινούπολη. Γι' αυτό και έγινε η Κωνσταντινούπολη 14-16 εκατομμύρια 17. Εκεί όμως στην Κωνσταντινούπολη ιδρύουν σωματεία. Μάλιστα. Από πού είσαι, από το Ρίζο, έλα κάνει ένα σωματείο. Κι άλλος θέλουν τα σωματεία του. Και μάλιστα ποντιακά σωματεία, με και Μεντζέ και λοιπά. Κάνουν τα σωματεία του. Να στα πω, εγώ έχω τον κατάλογό του. Πόσα ποντιακά σωματεία υπάρχουν στην Κωνσταντινούπολη, έχουν και τα ονόματα των προέδρων του κτλ. Δεν τα φαντάστηκα. Δεν τα ονειρεύτηκα. Στο ίντερνετ τα βρίσκω. Πάρα πολύ απλό. Πατάς στο ίντερνετ και σου λέει τη Σαμσούντος ο πρόεδρος του Ποντιακού Σωματείου είναι ο τάδε. Το τηλέφωνο του δίπλα. Το τηλέφωνο του τάδε. Δηλαδή ουδέν κρυπτον υπό τον ήλιο σήμερα. Έτσι, αυτό είναι γνωστό. Και ξερόμαστε, γνωριζόμαστε. Απλώς οι Τούρκοι διεστρεβλώνουν τις αλήθειες. Όταν οι δικοί μας λένε ότι πάμε στις πατρίδες, ας πούμε τελευταία χρησιμοποιούν τον όρο στις αλυσμόνητες πατρίδες. Προγενέστερα χρησιμοποιούσαν τον όρο στις χαμένες πατρίδες. Αυτά τα αξιολογούν οι Τούρκοι. Λένε γιατί λέγατε παλιά χαμένες πατρίδες και τώρα λέτε αξέχαστες πατρίδες. Τι έχετε στο μυαλό σας? Για ποιο λόγο τα ποντιακά σωματεία συνέχεια έρχονται εκδρομές και καταπλημμυρίζουν τον πόντο? Τι θέλετε, πατρίδα? Λεφτά, αποζημιώσεις? Τι θέλετε, να χάσετε, να διαμελήσετε την τουρκική χώρα, την πατρίδα? Και γιατί έχετε εξειδικευμένες φιλίες ξεχωριστές? Όλοι στην Ελλάδα οι πόντοι έχουν και κάποιους φίλους εκεί. Έτσι. Και μάλιστα κάποιοι έχουν συμπεθεριάσει κιόλας, ας το πούμε γι' αυτό. Έχουν συμπεθεριάσει βεβαίως με γάμους. Λοιπόν, τι σημαίνουν όλα αυτά? Τα ψάχνουν αυτά, εκδημένουν στην Τουρκία και γνωρίζουν απόξω καλύτερα από εμάς. Δηλαδή, εγώ άσχετα που μελετώ και γνωρίζω, από τον κλικισιώτικο λαό ποντιακό ας πούμε, τα γνωρίζουν πολύ καλύτερα αυτοί το τι ακριβώς συμβαίνει και τη Μεσολαβή. Άμα δεις δε και την τουρκική βιβλιογραφία, εγώ έχω 402 βιβλία που αφορούν από την περίοδο 1904-1924, μία περίοδο 20 ετών, όπου εκεί μέσα είναι. Ξεκινάει από το Μακεδονικό το 1904-1908, από πίσω έχει την επανάσταση των Νεοτούρκων το 1908 που έγινε στη Θεσσαλονίκη, ξεκίνησε κτλ. Από πίσω έχει τα μέσα στη Βαλκανική πόλεμη, το τι υπέφεραν οι Τούρκοι και διώχθηκαν από την περιοχή αυτή. Μετά τους Βαλκανικούς πολέμους έρχεται ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος που και εκεί καταμαρτύρησαν οι Τούρκοι στην περιοχή αυτή και χάσανε εδάφη. Μετά έρχεται η περίοδος των διώξεων των Ελλήνων 17, 18, 19, 20, 21, η περίοδος των σφαγών των Ελλήνων, τα δικαστήρια ανεξαρτησίας κτλ. Και συμπυκνώνεται η ιστορία της Τουρκίας, συνοδά και της χώρας μας, των Ποντίων, μέσα σε μια 20ετία. Αυτή την 20ετία την έχω μελετήσει πάρα πολύ και οι Τούρκοι την έχουν μελετήσει στις λεπτομέρειές της. Στις λεπτομέρειές της. Γιατί εκείνοι υπέσαν και άλλα. Είχαν το Σουλτάνο, αλλάξαν και δημοκρατικό σύστημα, πολιτιακό. Από τον Σουλτάνο την αυτοκρατορία έπαιρναν τη δημοκρατία, την τουρκική δημοκρατία. Την οποία προχθές γιορτάζανε στις 28 Οκτωβρίου. Με εμάς εδώ. Λοιπόν, και γι' αυτό οι Τούρκοι δεν μένουν έξω από το παιχνίδι. Ακολουθούν εδώ μια τακτική. Στα βιβλία τους, στη πλούσια αυτή βιβλιογραφία κτλ., βρίσκεις μια επιθετική στάση εναντίον των Ελλήνων από πλευράς διαφόρων ερευνητών, ας πούμε στρατιωτικών, δικηγόρων, άλλων που γράφουν βιβλία και βιώματά τους, και μια διαφορετική δίθεν ερμηνεία από πλευράς ιστορικών καθηγητών πανεπιστημίου, οι οποίοι βέβαια τα βλέπουν δίθεν με επιστημονικό ιστορικό μάτι, αλλά στο βάθος πάντοτε διακρίνεις την τουρκική καθαρή καθιστωτική αντίληψη του προβλήματος. Καθαρή. Και βλέπεις πολλές φορές τους Τούρκους
πολύ συχνά το βλέπω γιατί εγώ τα βιβλία σχεδόν, να αντιγράφουν ένα τον άλλον γύρω από την άποψη αυτή. Ας πούμε ο Κεμάλ Ατατούρκ στο Νούτουκ, στο μεγάλο λόγο που έβγαλε το 27, λόγος μιας εβδομάδας, μια εβδομάδα μιλούσε συνέχεια. Εκεί αναφέρεται στο ποντιακό ζήτημα πως ξεσηκώθηκαν οι Έλληνες του Πόντου για να δημιουργήσουν μια δημοκρατία του Πόντου με το Αντάρτικο των 25.000 ανταρτών στην περιοχή της Μπάφρας, παρακαλώ, με μια μικρή ομάδα στη Σάντα, και βλέπει στερεότυπα όλοι οι Τούρκοι ιστορικοί ερευνητές αναφέρονται σε αυτό το κομμάτι του Κεμάλ Ατατούρκ, στο οποίο έχει περιγράφει τις συνθήκες τις οποίες βρήκε όταν πήγε ο ίδιος του στη Σαμψούντα το 19, στις 19 Μαΐου του 19. Έτσι ξεκινάει άλλωστε. Όταν αποβιβάστηκαν στη Σαμψούντα στις 19 Μαΐου του 19, η κατάσταση στην περιοχή ήταν η ακόλουθη και αναλύει. Ποιος βρήκε και τι έκανε. Αυτή όμως είναι μια συνολική ιστορία. Ας έρθουμε στα καθημάς. Με τον Φίλι ασφαλώς ασχολήθηκαν οι Τούρκοι. Η εφημερίδα Σαμπάχ άλλωστε ανέδειξε το θέμα αυτό. Και ο βουλευτής στο κοινοβούλιο που σήκωνε και κουνούσε ήταν η εφημερίδα Σαμπάχ, ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης. Ότι να δες κύριε Φίλι τι γράφουν οι Τούρκοι για σένα. Και βέβαια δεν ίδρυσε το αυτή του Φίλι από την εφημερίδα. Πέρα όμως από τη Σαμπάχ και η εφημερίδα Μιλιέτα αφιέρωσε ένα μεγάλο κεφάλαιο του φίλου της. Αυτή εδώ είναι η εφημερίδα Κουριέτ. Εδώ έχει τον Κουμουτσάκο και το τι έπαθε ο Κουμουτσάκος και τα λοιπά. Αλλά τα έπαθε εξ αφορμής των δηλώσεων Φίλοι. Γι' αυτό βάζει τις διώξεις του Κουμουτσάκου. Και μάλιστα εδώ λέει στην Αθήνα, στην πρωτεύουσα στην Αθήνα, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και εκπρόσωπος του Υπουργείου Τύπου παλιός τέος, ο Γιώργος Κουμουτσάκος, που δέχεται την επίθεση των ακροδεξιών. Τώρα δεν ξέρω αν μπορούν να φανούν αυτά. Τη στιγμή που ο Κουμουτσάκος διώκεται. Και εκεί, βέβαια δεν μπορεί κάποιος να διαβάσει. Αν κάνει zoom, ξέρω αν μπορεί και τώρα υπάρχει. Λέει χωριέται αυτά εδώ. Η Σαμπάχ είχε εδώ τη φωτογραφία και του Φίλη. Υπάρχει μια εφημερίδα, και αυτό ας το ξέρουμε που μας αφορά πιο πολύ, η Μπυρλίκ Καζετεσί, η εφημερίδα Ένωσης, που εκδίδεται στην Κομοτηνή, παρακαλώ, από την τουρκική μειονότητα. Είναι μειονοτική εφημερίδα η Μπυρλίκ. Και εκεί κάνει δηλώσεις ο Ντοού Περιντσέκ. Ο Ντοού Περιντσέκ είναι αρχηγός ενός κόμματος δεξιών τάσεων στην Τουρκία, ο οποίος φυλακίστηκε από τον Ερντογάν. Μέχρι πρόσφατα τις φυλακές και τώρα τελευταία βγήκε από τις φυλακές για τις απόψεις του και τις ιδέες του. Και δέστε ποιον διάλεξαν οι Τούρκοι της Θράκης να κάνει δηλώσεις στην εφημερίδα τους. Τον Ντοού Περιντσέκ, ένα ακροδεξιό στοιχείο της Τουρκίας. Ναι. Και κάνει και αυτό τις δηλώσεις και δίνει συγχαρητήρια στον Φίλη. Ναι. Είναι καθηγητής πανεπιστημίου υπόψη. Δίνει συγχαρητήρια στον Φίλη, ναι, γιατί λέει για τη δηλώση του τις οποίες έχει κάνει. Είναι δύσκολο βέβαια να διαβάσει κανείς. Ο Ντοού Περιντσέκ φαίνεται. Και ανατρέπει, ο Φίλης ανατρέπει την λεγόμενη γενοκτονία με επιστημονικούς όρους. Πώς τον είπες το όνομά του? Ντοού Περιντσέκ. Κύριε Ντοού Περιντσέκ, φίλιδες έχουμε πολλούς. Αρκετούς, δόξα τω Θεώ. Βρέστε τους και αναδείξτε τους και πάρτε τους, θα τους χαρίζουν. Μετά ασχολήθηκε και ο επαναστατικός πόντος, έξινος πόντος. Τον πόντο, όπως ξέρετε, οι Τούρκοι το λένε Καραντινής Μαύρη Θάλασσα. Ναι. Καραντινής Μαύρη Θάλασσα. Εδώ παρεμπιπτόντως η φωτογραφία του Φίλη στις τουρκικές εφημερίδες. Ένας Φίλης θα μπορούσε να μπει σε τουρκικές εφημερίδες. Μπράβο του. Και λέει όσος λέτε ποιοι ολάστε. Εκείνοι οι λόγοι του Φίλη άνοιξαν δρόμους για αντίδραση, εννοείται των ποντίων. Ναι. Οι Έλληνες πόντιοι αντιδράσαν από τα λόγια αυτά του Φίλη. Λοιπόν, εδώ έχει κάποια πανό από τη διαδήλωση που κάνανε οι πόντιοι. Αυτό είναι η Ντευρεντζή Καράντινης Επαναστατικός Πόντος, έτσι λέγεται η εφημερίδα.
Αυτή εκδίδεται εκεί. Λοιπόν, και λέει από κάτω εκεί, και λέει από κάτω αντίδραση στις δηλώσεις του Υπουργού που είπε ότι δεν γενοκτόνησαν οι Τούρκοι σε βάρος των Ελλήνων. Και πάλι έχει εδώ τον Φίλη, ο οποίος διαβάζει τις ανακοινώσεις του και μπαίνει στα δικά του. Και βέβαια ισχυρίζεται η εφημερίδα ότι στις γενοκτονίες δεν αποφασίζουν οι βουλές, τα κοινοβούλια δηλαδή. Αυτό εννοεί. Δεν αποφασίζουν τα κοινοβούλια, αποφασίζουν οι λαοί, αποφασίζει η ιστορία, αποφασίζουν τα γεγονότα. Αυτό θέλει να πει. Και αναφέρεται το νόμο του 1994 που αναγνώρισε η Ελληνική Βουλή τη σφαγή των Ποντίων. Τώρα, και εδώ και η Σαμπάχ πάλι επίσης έχει τη φωτογραφία του Φίλη πιο μεγάλη, η οποία ξεκίνησε και το θέμα. Αυτή τη φωτογραφία την έχω αναρτήσει χθες στην Κιλκής Web TV στο Facebook, μπορείτε και εκεί να την δείτε. Μόνο που αυτή είναι από την Τουρκία. Ναι, όχι, εγώ την βρήκα σε κάποια εφημερίδα και την αναρτήσα. Και λέει στον τίτλο, όταν είπε ότι οι Τούρκοι δεν γενοκτόνησαν σε βάρος των Ελλήνων, και έχει τελείες, θέλει να πει έγινε Κιαμέτ κοπτού, λένε οι Τούρκοι, έγινε Δευτέρα παρουσία. Αυτό θέλει να πει. Μόλις ο Υπουργός είπε ότι δεν έγινε γενοκτονία, στην Ελλάδα έγινε και Δευτέρα παρουσία. Δηλαδή ξεσηκώθηκε ο κόσμος ολόκληρος. Αυτό εννοεί. Κιαμέτ κοπτού, κύριε Φίλη. Εδώ βέβαια υπάρχουν πέρα από τις αντιδράσεις αυτές, και αυτό ήθελα να το επισημάνω, αγαπητέ Φίλε. Το πρόβλημα δεν είναι ο Φίλης. Αυτό ήθελα να επισημάνω περισσότερο, γιατί ο Φίλης είναι ένα μικρό επεισόδιο στην όλη αυτή διαπάλη, διαμάχη, αντιρρήσεις κλπ. Που παρουσιάζονται στις σχέσεις Ελλήνων και Ποντίων. Γνωρίζεις και το είπες ένα κομμάτι είναι ο Φίλης. Έχουμε Ρεπούσιδες, έχουμε Αναγνωστοπούλου, έχουμε Φίλη. Ο Φίλης είναι το τελευταίο, ναι. Είναι καμιά 7-8 αυτή, ναι. Δυστυχώς είναι αυτό που είπα. Φίλοι, Ρεπούσιδες έχουμε πολλούς. Εκεί έχω αναφερθεί. Τι σημαίνει? Εγώ βλέπω, δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαία και ούτε του ξέφυγε του Φίλη. Προφανώς. Αυτό είναι αλήθεια. Εγώ θέλω... Δεν του ξέφυγε γιατί ξαναεπέμεινε. Εγώ ακριβώς, επειδή ξέρω ότι η πολιτική με την οποία είχες ασχοληθεί, δεν ξέρω τώρα αν συνεχίζεις ή βαρέθηκες ή συχάθηκες τόσο πολύ, αλλά υπάρχει κανένας εχέφρον άνθρωπος που να πιστεύει ότι ο Φίλης είπε κάτι, το πίστευε και το είπε, ή κάτι έχει στο μυαλό του από πίσω? Δεν είναι τυχαία. Αυτό θα το δείξει και η ιστορία και το Ωραία. Εμείς λέμε, εικάζουμε ότι δεν είναι τυχαία. Αυτός οφείλει να μας πει αν είναι τυχαίο ή δεν είναι. Επίσης, ήθελα κάτι ακόμη. Πόσο καιρό όμως θα μείνει ακόμα υπουργός? Δεν έχει σημασία. Έχει σημασία για εμάς, βεβαίως έχει. Για μας μπορεί να έχει. Αυτό θα ρωτήσει. Όσο θα χρειαστεί, τον χρειάζεται ο κύριος Τσίπρας. Διότι αν ο κύριος Τσίπρας σκεφτόταν και εμάς τους Ποντίους, φαντάζομαι ότι και μόνο για λόγους τακτικούς, ας πω, τυπικούς, πολιτικούς, θα έπρεπε αυτή τη στιγμή, εγώ ζήτησα όχι να παραιτηθεί από υπουργός, να παραιτηθεί από βουλευτής. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε στο κοινοβούλιο άνθρωπο ο οποίος να έχει ομόθυμη γνώμη με τον Τούρκο και όχι με τον Έλληνα. Αυτό με προβληματίζει εμένα σαν Έλληνα. Εκείνο που θέλω να μου πεις είναι το εξής. Δεν σας κρύβω, κύριε, ότι υπήρξε κάποιο τηλεφώνημα και από την Ευρωβουλή, γνωρίζοντας ότι το Κιλκής είναι κατά 60 με 70% πόντι. Μου ζητήθηκαν στοιχεία για να τεθεί το θέμα στην Ευρωβουλή. Συζητώντας όμως με τον Θόδωρο εδώ, τον Παυλίδη, μου λέει ότι το θέμα αυτό έχει ανακοινηθεί στην Ευρωβουλή. Παρόλα αυτά, από εκεί που μου ζητήθηκε, ας ελπίσω ότι σε στυλ φίλοι, ίσως να μην γνωρίζαν κάποια θέματα, ίσως να μην τους δόθηκε ευκαιρία να το γνωρίζουν. Εδώ ο Θόδωρος έχει κάτι το οποίο θα ήθελα όμως να το δούμε. Πρώτα αγαπητέ Θεόφιλε, πρέπει να πω ότι εγώ υπήρξα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος.
Αυτή η ιδιότητά μου έδωσε τη δυνατότητα να έχω γνώση των τεκτενομένων στον ποντιακό στοιχείο, συνδικαλιστικό, ας το πω έτσι, χώρο, πολιτιστικό χώρο. Και τι είναι ουσιαστικά συνδικαλιστικό όργανο οι ομοσπονδίες κάποιων φορέων. Και ξέρω ότι όταν τότε ακόμα ήμουν πριν μια πενταετία, εξαετία, και τότε ακόμα είχαμε στείλει τον πρόεδρό μας τότε, Παρχαρίδη Γιώργο, τον γιατρό, τον καθηγητή της καρδιολογίας, στο Ευρωκοινοβουλίο συνοδεία με κάποιους συναδέρφους μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, προκειμένου να αναδείξουν το ποντιακό ζήτημα στο Ευρωκοινοβούλιο και να προωθήσουν τις θέσεις μας. Θυμάμαι τότε ότι μας είχε ανακοινώσει στην επιστροφή του Παρχαρίδης ότι κάποιος Άγγλος στήριξε βαθύτατα και με μεγάλη επιμονή ανέδειξε το ποντιακό ζήτημα στο Ευρωκοινοβούλιο και αγωνίστηκε γι' αυτό, προσπάθησε γι' αυτό. Όχι ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αναγνώρισε την ποντιακή γενοκτονία, ας το ξεκαθαρίσουμε, αλλά ετέθη όμως η γενοκτονία στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο από βουλευτές, συνεζητεί το θέμα, και το πιο σπουδαίο είναι ότι στο παρασκήνιο συζητείται. Και για να δοθεί μεγαλύτερη έκταση στο όλο ζήτημα, συνοδά προς την ποντιακή γενοκτονία προσετέθη και η αρμενική γενοκτονία για να έχει την ανάλογη στήριξη, συν τη γενοκτονία των Ασσυρίων. Μάλιστα. Των Ασσυροχαλδαίων που λένε, οι οποίοι είναι σε μια μικρή μειονότητα στην Τουρκία και σήμερα, λίγοι, οι Σουριανοί που του λένε οι Τούρκοι. Αυτό προευλήθη εκεί και έκτοτε ξαναπήγαμε και δεύτερη αντιπροσωπεία και το θέμα όσο μπορούσαμε να το αναδείξουμε, το αναδείξαμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Εδώ μάλιστα εγώ έχω και μια απόκομα της Χουριέτ, η οποία γράφει ότι το ποντιακό ζήτημα εισάγεται στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και έχει μια συνέντευξη του Γιώργου του Παρχαρίδη, του Προέδρου δηλαδή του Πανποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, ο οποίος λέει ότι εμείς αγωνιζόμαστε, δίνουμε μάχη για να αναγνωριστεί ευρύτερα, να διεθνοποιηθεί το ποντιακό ζήτημα σε όλες τις χώρες του κόσμου και ου μόνον στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βέβαια οι Τούρκοι βάζουν και λίγη σάλτσα, λέγοντας ότι όλα αυτά γίνονται με πάτημα της κυβέρνησης, ότι η κυβέρνηση τους πρόχνει, ότι η κυβέρνηση, η ελληνική δηλαδή, θα κάνει όλα αυτά. Εμείς ξέρουμε ότι όλα αυτά είναι προσπάθεια των ποντιακών συλλόγων, καθαρά των φορέων των ποντιακών, γιατί εγώ ξέρω καλύτερα από όλους, γιατί εθήτευσα στην Ποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος, ότι δεν παίρναμε ούτε μια δραχμή, μια αυτή, δηλαδή ένα βοήθημα με οικονομική ενίσχυση από την κυβέρνηση. Και για να μην ακριβολογήσω, να μην λέω και παραμύθια, παίρναν με κάποια ποσά 2.000, 3.000, 5.000 για κάποια έξοδα, μικροέξοδα, γραμματέως κτλ. Δεν στηρίχτηκε ο ποντιακός ελληνισμός όμως σε στήριξη επίσημη κρατική κυβέρνηση, κυβέρνησης γενικότερα. Θα σου δώσει το Υπουργείο Πολιτισμού 5.000 ευρώ για να κάνει μια εκδήλωση, αυτό δεν λέγεται στήριξη του ποντιακού ελληνισμού και των ποντιακών οργάνων, των φορέων. Και δεν είχαμε ποτέ τέτοια υποστήριξη εκ μέρους του κράτους, εκτός από τον νόμο της μνήμης της γενοκτονίας που λέμε, ο οποίος νόμος, για όσους ξέρουν και για όσους παρακολουθούν τα ζητήματα, από τη μία μεριά ψηφίστηκε το 1994 και από την άλλη μέρα ετάφη την επόμενη μέρα που ψηφίστηκε. Κανείς δεν έκανε αναφορά στο νόμο αυτό, το ξεχάσανε, τελείωσε, δεν θέλαν καν να το αναφέρουν επάνω. Και γι' αυτό θα θυμάστε τις καλύτερες μέρες των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Από τη μια μεριά ψηφίσαμε το 1994 τον νόμο αυτόν και από την άλλη μεριά οι υπουργοί εξωτερικών γλεντούσαν και πήραν μαζί πόδι-πόδι. Λοιπόν, τα ξέρουμε αυτά. Και όχι μόνο. Τα ξέρουμε αυτά. Και όχι μόνο αυτό. Προφανώς. Λοιπόν, ωστόσο εδώ ισχυρίζεται. Τον ελληνική όμως γενοκτονία, μου δίνει τώρα την αφορμή να πω, τη γενοκτονία δηλαδή των ποντίων, την προβάλαμε όχι μόνο δια της Ποντιακής Ομοσπονδίας, Πανποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, αλλά την προβάλαμε και με τους άλλους ποντιακούς φορείς που έχουμε στην Αυστραλία, ομοσπονδίες. Ναι. Καναδά, Γερμανία, της Ευρώπης δηλαδή γενικότερα, και εκεί πετύχαμε μεγαλύτερα πράγματα. Εγώ θα σου διαβάσω μόνο εδώ ένα κομμάτι από τουρκική εφημερίδα πάλι, να δει τι λέει. Από τουρκική εφημερίδα που δεν τα ξέρουν δηλαδή, οι ισότες. Για πόντιους μαθαίνουμε περισσότερο από τουρκικές εφημερίδες παρά από ελληνικές. Εδώ έχει τα αγγλικά. Και πρέπει, συγγνώμη, σήμερα πήρα όλες τις εφημερίδες
είναι εκεί. Σε καμία εφημερίδα δεν αναφέρεται θέμα ποντιακό. Είναι εκεί η εφημερίδα Σακούλα που βλέπεις η μπλε. Ναι. Και κάτω στο είπα 2 μέρες εκεί με το φίλο, σταμάτησαν. Δεν υπάρχει, σαν να μην υπάρχουν πόντιοι στην Ελλάδα. Δες εδώ τι λέει. Ευτυχώς είναι οι Τούρκες εφημερίδες και μας ενημερώνουν. Εδώ τι λέει η τουρκική έκδοση της Βικιπέδιας. Ναι. Η τουρκική έκδοση. Σφαγή χριστιανών Ελλήνων από τους Τούρκους. Αυτό είναι μετάφραση δική μου. Ναι. Και λέει, εδώ έχει μια φύσα, εφημερίδα αγγλική, στα αγγλικά από εκείνες τις μέρες. Ναι. Από εκείνο του 17. Ναι, ναι. Εδώ πάνω λέει, στις 14 Ιανουαρίου του 17 έγινε μια γενοκτονία και λοιπά στο χωριό. Εδώ το λέει αγγλικά. Μάλιστα. Και λέει, η μετάφρασή του, δεν ικανοποιήθηκαν οι Τούρκοι με τον βασανισμό των Αρμενίων και τον επέκτηναν στους Έλληνες. Τα αγγλικά εδώ. Χιλιάδες Έλληνες αναχώρησαν με πλοία από τις ακτές της Μικράς Ασίας. Το άρθρο λέει, αυτό εδώ τα γράμματα, η σφαγή των χριστιανών Ελλήνων από τους Τούρκους στις 19 Οκτωβρίου του 17. Μια μέρα μόνο. Αναφέρεται το ρεπορτάζ εδώ. Μάλιστα. Σύμφωνα με το δημοσίευμα της εφημερίδας Lincoln Daily Star. Και τι άλλο λέει εδώ. Ως γνωστόν λέει, την γενοκτονία των Ποντίων την αναγνώρισαν στην Αμερική ξεχωριστά οι πολιτείες Νιου Τζέρσεϊ, Νότιος Καρολίνα, Φλόριντα, Μασαχουσέτη, Πενσιλβάνια και Ιλινόης. 1, 2, 3, 4, 5, 6 κράτη, καντίδια, γιατί ξέρουν στην Αμερική είναι τα σίτε, οι πολιτείες, τα σίτε και τα στέιδε. Αναγνώρισαν την ποντιακή γενοκτονία εκεί, τα τοπικά τους κοινοβούλια. Δηλαδή έχει γίνει μια μαγιά, ένα ξεκίνημα, απλώς θέλει στήριξη επίσημη και κυβερνητική. Και δυστυχώς η ελληνική κυβέρνηση δεν είναι πέρα αυτής της άποψης. Οι Τούρκοι λένε ότι βέβαια οι Έλληνες κρατούν στο χέρι τους ένα κόζι. Το κόζι του ποντιακού. Διπλωματικά. Και όταν θα έρθει η ώρα της διπλωματίας θα χρησιμοποιήσουν το κόζι αυτό που λέγεται ποντιακό. Λένε οι Τούρκοι. Δυστυχώς το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών αυτό το κόζι δεν το χρησιμοποίησε ποτέ. Ούτε το χρησιμοποιεί. Διότι να το πω, αυτό το φαίνεται σε όλες τις κυβερνήσεις υπήρχαν οι φίλιδες. Ναι. Είτε δεξιές είτε σοσιαλιστικές. Οι κυβερνήσεις, μα και οι δεξιές κυβερνήσεις τώρα. Μα αυτό λέω, όλες οι κυβερνήσεις, δεν εξαίρεσα καμία. Εξαίρεσα καμία. Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Ίσα ίσα που το αντιπροσφυγικό ρεύμα ήταν ευξημένο και ενισχυμένο στη συντηρητική παράταξη, όχι στην δημοκρατική παράταξη, δηλαδή που λένε δημοκρατική και προοδευτική. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ αυτό τα έχω των εισαγωγικών, τα προοδευτικές κλπ. Εν πάση περιπτώσει όμως και οι συντηρητικές κυβερνήσεις τα καλύψανε όλα και δεν θέλαν τίποτα να φανεί και επιμένουν. Και αυτό το λέω και τώρα. Και επιμένουν να μην φαίνεται τίποτα. Εγώ ήθελα τελευταία πριν κλείσουμε να μου πεις, αυτή η όλη ενέργεια ώστε να δικαιώσουμε τους θύτες, πώς φαίνεται? Ναι. Διότι είναι μια δικαίωση των θυτών από ό,τι αντιλαμβάνομαι, και ως νομικός, ως δικηγόρος, πώς θα μπορούσες εσύ να υπερασπιστείς τα θύματα όταν η ίδια η πολιτεία υπερασπίζεται τους θύτες? Δυστυχώς ο ποντιακός ελληνισμός, οι πόντιοι Έλληνες υπήρξαν όντως θύματα, όχι μόνο σε ό,τι αφορά την απώλεια της πατρίδος, της λυκητά της πατρίδος που έλεγε ο Κτενίδης και ο Λαβρεντίδης, όχι μόνο αυτός ο ελληνισμός έχει χάσει τη ζωή των ανθρώπων του, αλλά έχει χάσει και τις περιουσίες του. Υπήρξε θύμα δηλαδή ζωών και περιουσιών. Έτσι. Και τις ζωές τους και τις περιουσίες τους και την πατρίδα τους. Τα έχουν χάσει και είναι θύματα πραγματικά. Πώς θα τα υπερασπιστείς αυτό δεν είναι το ερώτημα. Ναι. Αυτά μπορεί να τα υπερασπιστείς είτε σε εσωτερικό φόρουμ είτε σε διεθνές φόρουμ.
στο εξωτερικό. Για το εσωτερικό δεν το βλέπω. Λοιπόν, και από αυτή την άποψη κάποιοι πολεμούμε να δικαιώσουμε τους ποντίους πρόσφυγες και μόνο τους ποντίους πρόσφυγες, για να είμαστε ειλικρινείς, τους πρόσφυγες ανταλλάξιμους γενικότερα και όχι μόνο ανταλλάξιμους, και από τις άλλες πλευράς στο εξωτερικό προσπαθούμε να δικαιώσουμε τους ανθρώπους μας που πέθαναν άδικα μέσω μιας ιστορικής βιβλιογραφίας, με κείμενα και άρθρα, με επιστημονικές παρουσίες, με σεμινάρια, με εκδόσεις βιβλίων κτλ. Για να γίνουν διεθνή. Το έχουμε πετύχει μέχρι ένα σημείο, γιατί σήμερα και Τούρκοι ιστορικοί εδρών υποστηρίζουν την άποψη ότι υπέστησε γενοκτονία ο ελληνισμός. Παράδειγμα, ο Τσετίνογλου που είχε μιλήσει εδώ πριν 3 μήνες, εδώ σε αυτή την αίθουσα δίπλα, είχε μιλήσει ο Σαΐτ Τσετίνογλου, Τούρκος. Είχε δεχτεί, ομολογούσε τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Και δεν είναι μόνο ο Τσετίνογλου, βέβαια. Είναι μια σειρά Τούρκων. Ναι, Θεόδωρε, με συγχωρείς. Ναι. Επειδή γνωρίζω και εγώ, όπως και ο πολλής κόσμος, ότι η εξωτερική πολιτική των Τούρκων, όπως και των βόρειων γειτόνων μας, είναι τόσο, πώς να πω, επίμονη και σταθερή και συνεχής. Δεν έχει σημασία αν είναι ανεξή και ναι. Πιστεύεις ότι για την Ελλάδα δεν πιστεύω να μπορούμε να κάνουμε πολλά. Πιστεύεις ότι θα μπορούμε μέσω τουλάχιστον του Ευρωβουλίου να πετύχουμε κάτι καλύτερο? Τη γνώμη σου ως ανθρώπου που παρακολουθεί τα πολιτικά? Αυτό ήθελα να σου πω τώρα. Ναι, αυτό θέλω και με αυτό θέλω. Όσον αφορά το εσωτερικό μέτωπο, ας το πω έτσι, το παιχνίδι είναι σχεδόν χαμένο σε ό,τι αφορά τόσο την στήριξη των ποντίων στα αιτήματά τους και κυρίως στα θέματα των χαμένων περιουσιών τους. Γι' αυτό και όπως στην αρχή αναφέρθηκα, το τρίτο βιβλίο μου είναι η ανταλλάξιμη περιουσία, και μη γελιέται ο κόσμος, η περιουσία αυτή δεν είναι ανταλλάξιμη, είναι χαμένη, έχει μηδενιστεί, έχει τελειώσει. Παρότι υπάρχουν ισχυρά δικαιικά νομικά κίνητρα να αποκτηθεί αυτή η περιουσία, και δεν έχει σημασία η παραγραφή, ο χρόνος που διέρευσε από το 23 μέχρι σήμερα, άλλο αυτό, και είναι ενδιαφέρον από αυτή την άποψη το βιβλίο, το οποίο δυστυχώς κανένας δεν χορηγεί για να μπορέσει να κυκλοφορήσει, και στέκεται 2 χρόνια στον εκδοτικό οίκο, έτοιμο το βιβλίο, και θέλω κάποια βοήθεια οικονομική να εκτυπωθεί, αλλά αν διαφορεί ο κόσμος, σε πάση περιπτώσει. Στο ιστορικό μέτωπο λοιπόν, από πλευράς των περιουσιών δεν υπάρχει δικαίωση. Από πλευράς προβολής του ποντιακού ζητήματος δεν υπάρχει κανένα βήμα. Πέραν του νόμου, ο οποίος έμεινε νεκρογράμμα. Δεν είναι νεκρογράμμα παρά. Τα θυμηθήκαν τώρα. Λοιπόν, ναι. Όσον αφορά στο διεθνές μέτωπο, για να αναγνωριστεί δηλαδή η ποντιακή γενοκτονία διεθνώς, πράγμα το οποίο στοχεύει και στοχεύουν όλες οι ομοσπονδίες, οι φυστάμενες ομοσπονδίες και τα σωματεία μας τα ποντιακά τα μικρά, εκεί το ζήτημα είναι ακόμα πιο δύσκολο, διότι εμπλέκονται διεθνή συμφέροντα. Μπορεί, και είναι σίγουρο αυτό, ότι οι Αμερικάνοι, οι οποίοι είχαν τότε τις βοήθειες που έδιναν τότε στον ελληνισμό, στους πόντιους, στους πρόσφυγες, με τα ιδρύματά τους και τις ιεραποστολές τις οποίες έδιναν τότε, γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι ο ελληνισμός υπέστη γενοκτονία. Απόξω το ξέρουν αυτό. Έτσι τα βιβλία να ανοίξουν, τα βλέπουν. Αλλά τα δικά τους γεωστρατηγικά συμφέροντα δεν τους επιτρέπουν εύκολα να πούνε ξέρετε, οι Τούρκοι γενοκτονήσαν σε βάρος των Ελλήνων ποντίων και άρα να γνωρίζουμε την γενοκτονία. Είναι προφανή τα συμφέροντά τους στην Τουρκία, στα τουρκικά εδάφη. Είναι προφανής ο φόβος τους μήπως και η Τουρκία αντιδράσει, και θα αντιδράσει φυσικά άγρια εάν οι Αμερικανοί στηρίξουν το βήμα, το αίτημα αυτού των Ελλήνων. Τούτο αυτό βέβαια με τους Έλληνες, με τους Αμερικανούς θα ισχύσει και από τους Γερμανούς, οι οποίοι είναι και οι πέτοιοι αυτών των καταστροφών. Και αυτό να το πω, ότι η Γερμανία δεν ανοίγει ακόμα τα αρχεία της, ούτε επιτρέπει την έρευνα των αρχείων της, για να δούμε τι ακριβώς έγινε την εποχή εκείνη. Και αυτό το λέει ο Βουράλ, ένας Γερμανός Τούρκος στη Γερμανική Βουλή.
Λέει ο Βράλ, άμα άνοιξε η Γερμανία, λέει, τα βιβλία της, τα αρχαία δηλαδή της ιστορίας, εκεί θα δει τα δικά της εγκλήματα. Που όλα αυτά ήταν εγκλήματα δικά της. Και οι Γερμανοί δεν έχουν ανοίξει ακόμα τα βιβλία. Κλειστά. Οπότε δεν τους συμφέρει. Κλειστά. Όλα είναι κλειστά. Λοιπόν, και προφανώς και οι Ιταλοί που ήταν αρχήθεν αντίπαλοι και εχθροί της χώρας μας στα γεγονότα εκείνα, οι Γάλλοι που μας εγκατέλειψαν, ο Λένιν που υποστήριξε τότε με χρυσό και διπλωματική στήριξη του Τούρκους, όλοι αυτοί και σημαίνει ακόμα Ρωσία, η οποία έχει δικά της συμφέροντα στα πετρέλαια, στα αέρια, και τα λοιπά, στο γκάζ δηλαδή και τα λοιπά, δεν μπορούν να πούνε οι Έλληνες είναι καλοί, είναι αυτό, είναι εκείνο, είναι πολιτισμένοι, να στηρίξουμε το αίτημά τους. Δεν γίνονται αυτά. Γι' αυτό και είναι δύσκολο το επίπεδο στο οποίο εμείς μαχόμαστε για να αναγνωριστεί η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Είναι ένα δύσκολο πρόβλημα. Όμως το βάλαμε σε ένα λούκι. Σιγά σιγά προχωράει, σιγά σιγά φτάνει στα αυτιά κάποιων που δεν... Εδώ Ελλήνων αυτιά δεν είχε φτάσει, τώρα πλέον οι Έλληνες το μάθανε. Ο Φίλης μπορεί να έκανε και ένα καλό, γιατί ξαναζουμάνεψε το όλο ζήτημα, το έφερε στην επιφάνεια. Το έφερε στην επιφάνεια. Και είναι καλό αυτό, για να το συζητάνε. Γι' αυτό και υπάρχουν οι δυσκολίες αυτές στο διεθνές επίπεδο. Όμως η προσπάθεια θα γίνει. Χρειάζεται και η στήριξη της κυβέρνησης. Η αρμενική γενοκτονία, και να τελειώσουμε, έχει αναγνωριστεί από αρκετά κράτη, επίσημα. Αλλά γιατί η ίδια η Αρμενία ανέλαβε τη στήριξη της υπόθεσης της. Η ίδια η κυβέρνηση της Αρμενίας διεθνώς στα διεθνή φόρα με τον Υπουργό Εξωτερικών κάθεται και λέει αυτό. Ζητάμε τη στήριξη σας στην αναγνώριση της γενοκτονίας. Να τα ντοκουμέντα, να τα στοιχεία. Και βλέπεις η Γαλλία το αναγνώρισε, η Ελβετία έχει και νόμο. Η Ελβετία λέει ότι άμα πεις δεν έγινε γενοκτονία σε βάση την Αρμενία, πας φυλακή. Η ίδια διάταξη που ψηφίστηκε και στην Ελληνική Βουλή γενοκτονιών αναγνωρισμένων στη Βουλή, από τα κοινοβούλια. Αλλά αυτά εδώ θα πάνε άσκοπα, θα περάσουν και δεν θα γίνει καμία εφαρμογή αυτών των νόμων. Αν γινόταν εφαρμογή αυτών των νόμων, ο Φίλης έπρεπε να πάει μέσα. Ναι. Ο Φίλης έπρεπε να φυλακιστεί. Έτσι, ναι. Διότι δεν αναγνωρίζει η γενοκτονία που αναγνωρίστηκε από Ελληνικό Κοινοβούλιο. Διότι άπαξ και αναγνωρίστηκε από ένα κοινοβούλιο η γενοκτονία, αυτός που την αρνείται πάει φυλακή. Αυτός είναι ο Φίλης. Έτσι. Αναγνωρίστηκε η γενοκτονία από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, ο Φίλης την αμφισβητεί, δεν τη δέχεται, πρέπει να πάει φυλακή. Ναι, είναι σαν να υπάρχει νόμος και εσύ παρανομείς. Και δεν τιμωρείσαι. Ναι. Λοιπόν, την αρμένικη γενοκτονία, όσο υπήρχε το κομμουνιστικό σύστημα, η Σοβιετία δηλαδή, τη στήριζε η αρμενική διασπορά. Γαλλία, Γερμανία, Αγγλία, Αμερική. Όσο μετά το 1990 αυτονομήθηκε και έγινε ανεξάρτητο κράτος η Αρμενία, έφυγε από τη Σοβιετική Ένωση κτλ. Από εκεί και μετά η αρμένικη κυβέρνηση στηρίζει τη γενοκτονία, την υπόθεση αυτή. Και πώς τη στηρίζει? Με 35.000 βιβλία έβγαλε σε ένα χρόνο η αρμενική γενοκτονία. Δεν θυμάμαι το νούμερο για να μην διαψευστώ, τα εκατομμύρια που ξόδεψε σε διεθνή φόρα για να προβάλλει το ζήτημα και σε λόμπι αμερικανικά, για να προβάλλει το θέμα το δικό της. Και μια και μιλάω για χρήματα και έξοδα, η Τουρκία εξοδεύει πενταπλάσια ποσά. Πενταπλάσια ποσά από την Αρμενία και δεκαπλάσια από τους Έλληνες που δεν εξοδεύουν τίποτα. Γιατί τα εξοδεύει η Τουρκία? Γιατί η Τουρκία ξέρει ότι κάποια κράτη αναγνώρισαν την αρμενική γενοκτονία και αυτό υποβαθμίζει, ξεφτελίζει τον πολιτισμό της και την κουλτούρα της. Ένα, την τουρκική δημοκρατία, και δεν το θέλουν. Δεύτερον, εάν σε αυτή την αρμενική γενοκτονία προσθεθεί και η ελληνική γενοκτονία του Πόντου, τα πράγματα γίνονται χειρότερα. Διότι σου λέει εσείς το κάνατε κατ' επάγγελμα αυτό το πράγμα. Τρίτον, εάν σε αυτές τις δύο γενοκτονίες προσθεθεί και η κούρδικη γενοκτονία που κάψαν 12.000 χωριά πρόσφατα στην περιοχή εκείνη, με τις ευλογίες των Αμερικανών, άλλη ιστορία αυτό, γιατί παίζεται άλλο παιχνίδι εκεί με τους Κούρδους, τότε ακόμα χειρότερα γίνονται τα πράγματα. Έχονται και η Ασσυρία από πίσω τώρα, βγήκα και αυτή στο Μεϊτάνι και ζητούν και αυτοί αναγνώριση τη δική του. Γι' αυτό και πρέπει να ξοδέψουμε λεφτά, και ξοδεύουν εκατομμύρια οι Τούρκοι κάθε χρόνο για να υπερασπίσουν τη θέση του ότι δεν κάναμε ποτέ γενοκτονία εμείς και ότι εν πάση περιπτώσει ό,τι έγινε στα πλαίσια ενός πολέμου. Πόλεμος είναι, σκοτώθηκαν άνθρωποι. Εκεί το πάνε. Δεν είναι έτσι. Διότι ο πόλεμος, ή στο Σαρίκαμις,
τον Κάφκασο δηλαδή, μας χτυπήσαν οι Αρμένοι, λέει, από πίσω, ενώ από μπροστά μας χτυπήσαν οι Ρώσοι. Και αναγκαστήκαμε να τους φάξουμε ή να τους εκτοπίσουμε, αλλά δεν εκτοπίσαμε, λένε, εμείς γυναικόπαιδα, εκτοπίσαμε μόνο τους φέροντες όπλα. Τα λέει ο Εμίτσο Λασάν, ένας φανατικός και μάλιστα δημοσιογράφος. Μα τι ανοησίες είναι αυτές? Εμείς ξέρουμε όλοι μας ότι εκτοπίσαν και εξόρισαν και σφάξαν όλη την Κωνσταντινούπολη που απέχει 1700 χιλιόμετρα από το Κάρς, από τους Σαρίκαμις που ήταν οι Ρώσοι. Εκτοπίσαν τα άτανα κάτω. Δεν έφτανε ένα άνθρωπο Αρμένιο ή Αρμένιο που δεν έχουν καμία σχέση με το μέτωπο του Σαρίκαμις. Τα ξέρουμε αυτά εμείς. Αλλά όμως βρίσκουν ανθρώπους, αγαπητέ Θεόφιλε, για να κλείσω. Είναι ένας Αμερικάνος καθηγητής πανεπιστημίου, ο Τσάστιν Μακάρθι, ο οποίος έρχεται συνέχεια, βγαίνει στον τον κόσμο και δίνει ομιλίες για λόγους και λέει το πόσο οι χριστιανοί σφάξαν τους Τούρκους. Οι χριστιανοί, το τι τράβηξε δηλαδή ο μουσουλμανισμός της Τουρκίας, οι μουσουλμάνοι Τούρκοι από τους χριστιανούς, Έλληνες, Σέρβους, Βουλγάρους. Σε αυτό έχει δίκαιο με την έννοια των Βαλκανικών πολέμων. Όταν έγινε η Βαλκανική πολέμη, εδώ σφάχτηκαν Τούρκοι, διώχτηκαν Τούρκοι. Είναι φανερό. Άδερσαν τις περιοχές. Από εκεί οι Σέρβοι του διώξαν, από εκεί οι Βουλγάροι του διώξαν, από εδώ εμείς του διώξαμε. Αλλά αυτή ήταν μάχη, πόλεμος. Είναι η Βαλκανική πόλεμη. Εδώ μιλάμε το 17, από το 14 μέχρι το 17 και το 21 συνεχίζουν τις σφαγές, χωρίς να υπάρχει πόλεμος. Χωρίς να έχει πατήσει ούτε ένα στρατιώτη στον Πόντο Έλληνας. Είναι διαφορετικά τα πράγματα. Ο λόγος για τον οποίο η Σμύρνη υπέστη τεράστιες καταστροφές. Η Σμύρνη την τραβήξανε μέσα σε αιχμαλωσία χιλιάδες κόσμου. Σφάξαν, κατακριούργησαν χιλιάδες κόσμου. Πριν την 2 Μαΐου του 19 που πήγε ο ελληνικός στρατός. Πριν. Μάλιστα. Και όμως σήμερα δεν μπορούμε να μιλάμε εμείς για γενοκτονία των Ιώνων αδερφών μας, των Σμυρνιών, γιατί δήθεν κατά την άποψη και των Τούρκων και μιας μερίδας ιστορικών, εκεί πήγε ελληνικός στρατός. Εκεί πήγε ελληνικός στρατός, έγιναν μάχες, γίνανε και μπλα μπλα, γίνανε και από εδώ, γίνανε και από εκεί. Στον Πόντο που δεν πάτησε ένας στρατιώτης, ένας δεν πάτησε πόδι ενός Ελληνού στρατιώτη, εκεί δεν έγινε γενοκτονία. Εκεί δεν έχουμε πόλεμο. Στον Πόντο δεν έχουμε πόλεμο, δεν πήγε ελληνικός στρατός ποτέ. Θόδωρε, λοιπόν, πολύ σε ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, αν βρείτε κάποιον ο οποίος μπορεί να διαψεύσει τον Θόδωρο τον Παυλίδη, να μου το στείλετε. Το βήμα, όχι, είναι ελεύθερο για τους πάντες. Δεν με ενδιαφέρει ποιας εθνότητος, τι έχει κατά ή υπέρ των ποντίων. Εδώ επιτρέπεται να καταθέσει την άποψή του και βέβαια απαντώντας στις δικές μας ερωτήσεις, και εφόσον δεχθεί να έχουμε κάποιον σε αντιπαράθεση, διότι εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να θεωρηθώ γνώστης του θέματος, μάλιστα στο 1/100,000 όπως προανέφερα από ότι ο Θόδωρος ο Παυλίδης. Ας ξέρουνε ότι θα αντιμετωπίσουν ή τον Θόδωρο τον Παυλίδη ή έναν άλλον πόντιο που να έχει ασχοληθεί με το θέμα. Τώρα σας επιτρέπω, παρακαλώ. Να προσθέσω μόνο κάτι και να μην θεωρηθεί ότι συζητάμε μόνο για τους ποντίους και την ιστορία τους. Ήθελα να το τονίσω αυτό και ας το έχεις εσύ υπόψη σου σαν υπεύθυνος της εκπομπής, ότι η ιστορία των βασανισμών, των διώξεων και των ταλαιπωριών των Ελλήνων δεν αφορά τους ποντίους μόνο, αφορά τους πρόσφυγες. Και πρόσφυγες δεν ήταν οι ποντίοι μόνο, ήταν και οι Θράκες, οι οποίοι υπέφεραν τρεις χειρότερα, και οι Ιωαννές όπως είπα προηγουμένως, και οι Θράκες. Κάποιες εθνοτικές ομάδες ελληνισμού υπέστησαν φοβερές διώξεις. Έχω καιρό βέβαια, αφού έχω ασχοληθεί πάρα πολύ με το ποντιακό ζήτημα ως πόντιος στην καταγωγή, ασχολήθηκα με το θρακικό αρκετά και τα τελευταία χρόνια εντονότερα, και διεπίστωσα ότι οι Θράκες έχουν υποστεί τα τρεις χειρότερα από την τουρκική βαρβαρότητα. Και όχι μόνο από την τουρκική βαρβαρότητα, αλλά και τη βουλγάρικη βαρβαρότητα στη Θράκη. Ίσως κάποια άλλη φορά μιλήσουμε για τη διώξη των Θρακών εκ μέρους των Τούρκων και των Βουλγάρων. Θα μιλήσουμε και για αυτούς, διότι εδώ το βήμα στην Κιλκής Web TV θα ακούσετε πάρα πολλά ιστορικά θέματα. Σας το υπόσχομαι αυτό, είναι στον προγραμματισμό μου μέσα, διότι αυτός που δεν ξέρει την ιστορία του, τι λένε Θόδωρε, θα την ξαναζήσει. Αυτός που δεν γνωρίζει την ιστορία του και δεν τη μελετάει, την ξαναζεί. Γι' αυτό λοιπόν φάρσα πλέον.
κρίνετε εσείς όλα όσα είπε ο Θόδωρος ο Παυλίδης. Δείτε αυτά τα βιβλία ήδη που έχει και θα καταλάβετε, θα κλάψετε, σας το λέω ειλικρινά. Δεν γνωρίζω τα καινούρια αυτά που ανέφερε τα δύο. Πάντως όταν τυχόν εκδοθούν θα κοιτάξω να τα έχω, να τα διαβάσω, να τα μελετήσω και τότε θα ξανακάνουμε νέα εκπομπή. Βεβαίως. Και το θέλω πολύ. Και σε ευχαριστώ για αυτό. Όχι, εγώ θα σε ευχαριστήσω εκ μέρους των θεατών και το λέω ειλικρινά, διότι δεν ενδιαφέρει το αν θα έχω 50 ή 100 χιλιάδες χτυπήματα. Με ενδιαφέρει ο κόσμος να ενημερώνεται, να μαθαίνει, να ξέρει την ιστορία του, διότι δαθισωμένης ευκαιρίας σας λέω ότι η Κιλκής Web TV θα ξεκινήσει από τον Ιανουάριο κατά 99% την ιστορία του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, που μου έχει ανατεθεί εμένα, δεν θα πω από πού με έχει ανατεθεί, χωρίς βέβαια οικονομικό όφελος, αυτό να το γνωρίζετε, και θα το κάνω διότι πάλι θα έρθω εκεί, ότι για να μην ζήσουμε αυτά που πάθαμε εάν δεν τα μάθουμε, και μάλιστα από ιστορικούς και πανεπιστημίου και ανθρώπους, γιατί συνήθως θα μου πείτε οι πανεπιστημιακοί δεν είναι και τόσο έμπιστοι στον κόσμο όταν μιλάνε για θέματα, και νομίζω οι άλλοι οι οποίοι είναι οι εραστές της ιστορίας λένε πολύ καλύτερα τα θέματα από ότι κάποιος πανεπιστημιακός, χωρίς να θέλω να δείξω τους πανεπιστημιακούς, αλλά μέχρι τώρα όταν ακούω εγώ Αναγνωστοπούλου, όταν ακούω εγώ Ρεπούση, όταν πανεπιστημιακούς είπαμε και λένε αυτά που λένε, δεν μπορώ να έχω εμπιστοσύνη σε όλους τους πανεπιστημιακούς. Κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ τελειώσαμε. Θόδωρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε κούρασα, το ξέρω, εσάς σας κούρασα, δεν έκανα κανένα διάλειμμα, καμία διακοπή, διότι δεν μου έπαιρνε το συναίσθημά μου που συνήθως κάνω ένα διάλειμμα, να διακόψω τη ροή αυτής της συζήτησης. Και πάλι σας ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Θα τα πούμε. Γεια σας.